Human rights is, geez, that's a good question. Human rights. Well, that's a tough one. Wow. Права человека. I don't even know how to give that a definition. I would probably have to do a little bit of homework or something. Any right that I think just as a normal, human, The rights that humans have. Oh, that's a very large debate. Menneskerettigheder kan betyde mange ting. Tú le puedes preguntar a 20 personas y te van a dar 20 diferentes opiniones. Non saprei, una domanda complicatissima. Yes, we just take them for granted that they're there, but we don't even consider what they are. Ανθρώπινα δικαιώματα είναι τα δικαιώματα που έχεις απλά επειδή είσαι άνθρωπος. Είναι ο τρόπος που σου αξίζει και αναμένεις να σου φέρονται, όπως το να ζεις ελεύθερα, να εκφράζεις την άποψή σου, να σου φέρονται ως ίσο. Υπάρχουν πολλών ειδών δικαιώματα. Τα περισσότερα ισχύουν για μια συγκεκριμένη ομάδα. Αλλά τα ανθρώπινα δικαιώματα είναι τα μόνα που αφορούν τους πάντες και παντού. Δηλαδή παιδιά, ηλικιωμένους, φτωχούς, μπασκεμπολίστες, σκουπιδιάριδες, ράπερ, δασκάλους, Αφρικανούς, Ινδούς, Αλβανούς, Χριστιανούς, Μουσουλμάνους, καμπαλιστές, αθεϊστές, τους γονείς σου, το γείτονά σου και σένα. Όλοι έχουν τα ίδια ακριβώς ανθρώπινα δικαιώματα. Με άλλα λόγια, είναι οικουμενικά. Το ερώτημα όμως παραμένει, ποια είναι? Name the human rights? What the human rights are? The right to live. Equality between all peoples. Right to religion, the right to... Is there supposed to be a list somewhere I should be aware of? Σύμφωνα με τον Οργανισμό Ηνωμένων Εθνών, υπάρχουν 30 ανθρώπινα δικαιώματα, που στο σύνολό τους αποκαλούνται απλώς ανθρώπινα δικαιώματα. Απαριθμούνται στην Οικουμενική Διακήρυξη Ανθρωπίνων Δικαιωμάτων, που είναι το ευρύτερα αποδεκτό έγγραφο στον κόσμο σχετικά με το θέμα. Αλλά πήρε πολύ καιρό. Αρχικά, δεν υπήρχε κανένα ανθρώπινο δικαίωμα. Αν ανήκες στη σωστή ομάδα, ήσουν ασφαλής. Αν όχι, δεν ήσουν. Αλλά κάποιος ονόματι Κύρος ο Μέγας αποφάσισε να τα αλλάξει όλα αυτά. Αφού του κατέκτησε τη Βαβυλώνα, έκανε κάτι τελείως επαναστατικό. Ανακοίνωσε ότι όλοι οι σκλάβοι ήταν ελεύθεροι να φύγουν. Είπε επίσης ότι οι άνθρωποι είχαν την ελευθερία να επιλέξουν τη θρησκεία τους, ανεξάρτητα από την ομάδα στην οποία ανήκαν. Κατέγραψαν τα λόγια τους σε ένα πύληνο πινάκιο γνωστό ως ο Κύλινδρος του Κύρου, και έτσι απλά γεννήθηκαν τα ανθρώπινα δικαιώματα. Η ιδέα αυτή εξαπλώθηκε γρήγορα στην Ελλάδα, στην Ινδία και τελικά στη Ρώμη. Πρόσεξαν ότι οι άνθρωποι από τη φύση τους ακολουθούσαν ορισμένους νόμους, ακόμα και αν δεν τους το επέβαλε κανείς. Αυτό το ονόμασαν φυσικό δίκαιο. Αυτοί όμως που είχαν την εξουσία το καταπατούσαν συνεχώς. Μέχρι που 1000 χρόνια αργότερα στην Αγγλία απέσπασαν από το βασιλιά τη συμφωνία ότι κανένας δεν θα μπορούσε να ακυρώσει τα δικαιώματα των ανθρώπων, ακόμα και ο βασιλιάς. Τα δικαιώματα των ανθρώπων τελικά αναγνωρίστηκαν και ήταν πλέον ασφαλή έναντι αυτών που ήταν στην εξουσία. Κατά κάποιον τρόπο. Χρειάστηκε μια ομάδα Βρετανών επαναστατών που κήρυξαν την ανεξαρτησία τους για να αναγνωριστεί από το βασιλιά ότι όλοι οι άνθρωποι έχουν δημιουργηθεί ίσοι. Που δεν σημαίνει ότι του άρεσε η ιδέα, αλλά δεν μπορούσε να του σταματήσει. Και έτσι γεννήθηκε η Αμερική. Οι Γάλλοι αμέσως ακολούθησαν τα χνάρια τους και επαναστάτησαν για τα δικά τους δικαιώματα. Η λίστα των αιτημάτων τους ήταν μεγαλύτερη και επέμειναν ότι αυτά τα δικαιώματα δεν ήταν κάτι φτιαχτό, αλλά ήταν φυσικά. Η αντίληψη των Ρωμαίων σχετικά με το φυσικό δίκαιο μετατράπηκε τώρα σε αυτή των φυσικών δικαιωμάτων. Δυστυχώς αυτό δεν εντυπωσίασε μερικούς. Στη Γαλλία, ένας στρατηγός ονόματι Ναπολέον αποφάσισε να ανατρέψει τη νέα γαλλική δημοκρατία και να ονομαστεί αυτοκράτορας του κόσμου. Σχεδόν τα κατάφερε. Όμως τα κράτη της Ευρώπης ενώθηκαν και τον νίκησαν και τα ανθρώπινα δικαιώματα έγιναν ξανά ένα καυτό θέμα. Συντάχθηκαν οι διεθνείς συμβάσεις, οι οποίες παρήχαν ευρέως πολλά δικαιώματα σε όλη την Ευρώπη, αλλά μόνο στην Ευρώπη. Ο υπόλοιπος κόσμος δεν είχε κατά κάποιον τρόπο τα προσόντα για κάτι τέτοιο. Αντίθετα, υποτάχθηκε στις τεράστιες αυτοκρατορίες της Ευρώπης. Όμως, ένας νεαρός δικηγόρος από την Ινδία αποφάσισε να το αλλάξει αυτό. Το όνομά του ήταν Μαχάτμα Γκάντι και ενώ αντιμετώπιζε τη βία, επέμεινε ότι όλοι οι άνθρωποι της γης είχαν δικαιώματα. Και όχι μόνο οι Ευρωπαίοι. Ακόμα και οι ίδιοι οι Ευρωπαίοι άρχισαν να συμφωνούν με αυτό. Αλλά τα πράγματα δεν ήταν τόσο εύκολα. 2 παγκόσμιοι πόλεμοι ξέσπασαν. Ο Χίτλερ εξόντωσε το μισό πληθυσμό των Εβραίων στη γη σε φρικιαστικά στρατόπεδα θανάτου. Συνολικά, 90 εκατομμύρια άνθρωποι σκοτώθηκαν. Ποτέ άλλοτε τα ανθρώπινα δικαιώματα δεν είχαν φτάσει σε τέτοιο τρομακτικό σημείο εκμηδένισης.
και ποτέ άλλοτε ο κόσμος δεν χρειαζόταν τόσο απεγνωσμένα αλλαγή. Έτσι λοιπόν τα κράτη της γης ενώθηκαν και δημιούργησαν τον Οργανισμό Ηνωμένων Εθνών. Ο βασικός του σκοπός ήταν να επικυρώσει την πίστη στα θεμελιώδη ανθρώπινα δικαιώματα, στην αξιοπρέπεια και στην αξία των ανθρώπινων όντων. Τι ήταν όμως τα ανθρώπινα δικαιώματα? Ήταν διακηρύξεις του Κύρου? Ήταν μήπως κανόνες του φυσικού δικαίου της Ρώμης? Ή ήταν οι προκηρύξεις της Γαλλίας? Ο καθένας φαινόταν να έχει μια λίγο διαφορετική ιδέα του τι θα έπρεπε να είναι τα ανθρώπινα δικαιώματα. Αλλά υπό την επίβλεψη της Eleanor Roosevelt συμφώνησαν τελικά σε μια σειρά από δικαιώματα κυριολεκτικά για τον καθένα. Στην Οικουμενική Διακήρυξη των Ανθρωπίνων Δικαιωμάτων. Η γαλλική αντίληψη των φυσικών δικαιωμάτων έγινε τελικά αυτή των ανθρωπίνων δικαιωμάτων. Συνοπτικά, στην αρχή μόνο μερικοί τυχεροί άνθρωποι είχαν δικαιώματα, μέχρι που ένας από αυτούς αποφάσισε «Βρε παιδιά, και άλλοι άνθρωποι θα πρέπει να έχουν κάποια δικαιώματα». Κάτι που ήταν θαυμάσιο, μόνο που δεν συμφώνησαν όλοι τους και χρειάστηκαν μερικές χιλιάδες χρόνια αγώνων και διακηρύξεων, μέχρι που στο τέλος όλοι τους συμφώνησαν ότι τα ανθρώπινα δικαιώματα θα πρέπει να ισχύουν για τον καθένα. Και όλοι τους ζήσανε καλά και εμείς καλύτερα. Εκτός από ένα μικρό πρόβλημα. Αν οι άνθρωποι δικαιούνται τροφή και στέγη, γιατί 16.000 παιδιά πεθαίνουν κάθε μέρα από την πείνα, ένα κάθε 5 δευτερόλεπτα? Αν οι άνθρωποι έχουν την ελευθερία του λόγου, γιατί τότε χιλιάδες που εξέφρασαν τη γνώμη τους είναι τώρα στη φυλακή? Και αν δικαιούνται εκπαίδευση, γιατί πάνω από 1 δισεκατομμύριο ενήλικοι δεν μπορούν να διαβάσουν? Αν έχει εξαλειφθεί πραγματικά η δουλεία, γιατί 27 εκατομμύρια άνθρωποι σήμερα ζουν στη σκλαβιά, υπερδιπλάσιοι από όσοι το 1800. Γεγονός είναι ότι όταν υπογράφηκε η Οικουμενική Διακήρυξη των Ανθρωπίνων Δικαιωμάτων, δεν είχε την ισχύ νόμου. Ήταν προαιρετική. Και παρόλα τα έγγραφα, τα συνέδρια, τις συνθήκες και τους νόμους, είναι κάτι παραπάνω από απλά λόγια σε μια σελίδα. Οπότε το ερώτημα είναι, ποιος θα κάνει αυτά τα λόγια πραγματικότητα? Όταν ο Dr. King αγωνίστηκε υπέρ της φυλετικής ισότητας, αγωνίστηκε για δικαιώματα που θεωρητικά ήταν ήδη εγγυημένα από τα Ηνωμένα Έθνη επί 2 περίπου δεκαετίες. Εν τούτης, αγωνίστηκε. Όταν ο Νέλσον Μαντέλα όρθωσε το ανάστημά του για να υπερασπίσει την κοινωνική δικαιοσύνη στη δεκαετία του 90, η χώρα του είχε ήδη συμφωνήσει να καταργήσει τέτοιου είδους διακρίσεις πριν περίπου 40 χρόνια. Εν τούτης, αγωνίστηκε. Όσοι μάχονται σήμερα ενάντια στα βασανιστήρια, στη φτώχεια και στις διακρίσεις, δεν είναι γίγαντες ή υπερήρωες. Είναι άνθρωποι. Παιδιά, μητέρες, πατέρες, δάσκαλοι, άτομα που σκέφτονται ελεύθερα και αρνούνται να μείνουν σιωπηλά. Που συνειδητοποιούν ότι τα ανθρώπινα δικαιώματα δεν είναι ένα μάθημα ιστορίας. Δεν είναι λόγια σε μια σελίδα. Δεν είναι λόγοι, διαφημίσεις ή καμπάνιες δημοσίων σχέσεων. Είναι επιλογές που κάνουμε κάθε μέρα ως ανθρώπινα όντα. Είναι μια ευθύνη που όλοι μοιραζόμαστε. Για να σεβόμαστε ο ένας τον άλλον, να βοηθούμε ο ένας τον άλλον και για να προστατεύουμε όσους χρειάζονται βοήθεια. Όπως είπε και η Eleanor Roosevelt, πού λοιπόν αρχίζουν τα οικουμενικά δικαιώματα? Σε ασήμαντα μέρη κοντά στο σπίτι σου. Τόσο κοντινά και τόσο ασήμαντα που δεν μπορείς να τα βρεις στο χάρτη. Ωστόσο, αποτελούν τον κόσμο του καθημερινού ατόμου. Τη γειτονιά όπου ζει, το σχολείο ή το πανεπιστήμιο όπου πάει, το εργοστάσιο, το αγρόκτημα ή το γραφείο όπου δουλεύει. Αυτά είναι τα μέρη όπου κάθε άντρας, γυναίκα και παιδί αναζητά ίση δικαιοσύνη, ίσες ευκαιρίες, ίση αξιοπρέπεια χωρίς διακρίσεις. Μόνο όταν αυτά τα δικαιώματα σημαίνουν κάτι σε αυτά τα μέρη, τότε θα σημαίνουν κάτι παντού.